των δύο ομάδων. Πεταλωτής με τον Τσιγκελίδη, πίεση Παπαδόπουλος με τον Κονανικάγια, την αριστερή Τσιγκελίδης, πέρασε το Μανίσογλου, Τσιγκελίδης και πάλι πιέζει, στριφογυρίζει Ιωαννίδης, Τσιγκελίδης κάνει τη σέντρα, έβγαλε Θεοδωρόπουλος, στο από τον Τσιγκελίδη, πιέζει ο Παπαδόπουλος, προσπαθεί με τον Ιωαννίδη τώρα η ομάδα της Ορεστιάδας. Τσιγκελίδης θέλει να βρει τον Παπούδη με τον Τσιγκελίδη, να την έκανε και Παπούδης με τον Τσιγκελίδη, ο Κοτσάκης, 0-0. Απόλυτα ισορροπημένο το παιχνίδι μέχρι στιγμής. Από το τετράλεπτο αυτό του Ορεστιάδας με τον Τσιγκελίδη πάρα πολύ κοντά, μπάλα πάνω από την ισχύα τον Κουρτίδη, αλλά η μπάλα πέρασε και Κουρτίδη πιέζει ο Δεκάγια. Ιωαννίδης κάνει την κίνηση ο Τσιγκελίδης, θα την πάρει την μπάλα ο Τσιγκελίδης, με το αριστερό θα κάνει το σουτ στον Χασάνογλου. Είναι αυτός που κατεβάζει την μπάλα με τον Παπούδη. Παπούδης κάνει